Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο κανάλι μου Elevate Your Heart. Ο διαλογισμός που σας προσκαλώ να κάνουμε παρέα σήμερα είναι ένας διαλογισμός για τα φύλλα που πέφτουν και τα όνειρά μας που δεν έγιναν πραγματικότητα. Ο σημερινός διαλογισμός είναι ένας διαλογισμός ενδοσκόπησης, αλλά και αισιοδοξίας, γιατί έχει να κάνει με την αναγέννηση της φύσης. Καθίστε λοιπόν όσο πιο αναπαυτικά μπορείτε και ελάτε να ξεκινήσουμε το σημερινό μας ταξίδι. Πάρτε μερικές βαθιές αναπνοές, εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Το κάνουμε αυτό μερικές φορές για να μπορέσουμε να χαλαρώσουμε όσο γίνεται περισσότερο. Κλείνουμε τα μάτια απαλά και αφήνουμε τα χέρια μας να ξεκουραστούν πάνω στα γόνατά μας, με τις παλάμες στραμμένες προς τα πάνω. Φέρτε στο μυαλό σας ένα από τα όνειρά σας που δεν έγινε πραγματικότητα ή δεν έχει γίνει μέχρι σήμερα. Τι συναίσθημα σας προκαλεί αυτό? Αν σας προκαλεί λύπη, επικεντρωθείτε σε αυτή τη λύπη που νιώθετε. Δεν πρέπει να λυπόμαστε για τα όνειρά μας που δεν έγιναν πραγματικότητα, για τα χαμένα μας όνειρα. Πρέπει να τα αφήσουμε να φύγουν, όπως φεύγουν τα αποδημητικά πουλιά το φθινόπωρο για να γυρίσουν την άνοιξη μαζί με τους απογόνους τους. Έτσι και τα δέντρα δεν είναι λυπημένα το φθινόπωρο για τα χαμένα φύλλα τους. Επειδή ξέρουν ότι είναι καιρός για ενδοσκόπηση, για να μαζέψουν τους χυμούς στις ρίζες τους, για να μαζέψουν δυνάμεις και να ξαναγεννηθούν την άνοιξη. Ας μην απογοητευόμαστε λοιπόν. Ας τολμήσουμε να ονειρευτούμε. Ας τολμήσουμε να αρχίσουμε να ονειρευόμαστε ξανά σήμερα. Σήμερα είναι μια νέα αρχή. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα της υπόλοιπης ζωής μας. Και κάθε σήμερα είναι η πρώτη μέρα της υπόλοιπης ζωής μας. Ας μην την χαραμίσουμε βυθισμένη στη λύπη. Η ζωή σταματά όταν σταματάμε να ονειρευόμαστε. Το όνειρο έχει τη δύναμη να δημιουργήσει ζωή. Δεν θα γίνουν όλα τα όνειρά μας πραγματικότητα, αυτό είναι σίγουρο. Και κανένα όνειρο δεν διαρκεί για πάντα, αμετάβλητο. Πρέπει να επικαιροποιηθεί, να αναθεωρηθεί, να ανανεωθεί, όπως και εμείς αλλάζουμε μέρα με τη μέρα. Φανταστείτε τώρα κάποια από τις βαθύτερες επιθυμίες σας. Νιώστε τη βαθιά μέσα σας, βαθιά μέσα στην καρδιά σας. Χαμογελάστε τις και νιώστε χαρά σαν να έχει ήδη γίνει πραγματικότητα. Κλείστε τα μάτια σας και χαμογελάστε. Νιώστε χαρούμενοι, νιώστε γεμάτοι, νιώστε πλήρεις. Όπως και τα δέντρα είναι χαρούμενα για την πτώση των φύλων τους το φθινόπωρο, επειδή ξέρουν ότι είναι μέρος της φύσης.
Σε λίγους μήνες η άνοιξη θα φέρει τα φρέσκα, όμορφα φύλλα στα ίδια αυτά κλαδιά. Έτσι κι εσείς χαμογελάστε στο μέλλον σας και το μέλλον θα σας χαμογελάσει κι αυτό. Χαμογελάστε σαν να έχει ήδη γίνει η επιθυμία σας πραγματικότητα. Μείνετε όσο περισσότερο μπορείτε σε αυτή τη στάση, με αυτή τη χαρά, με αυτό το χαμόγελο στο πρόσωπό σας. Και να ξαναφέρνετε αυτή τη στιγμή στη μνήμη σας με το ίδιο χαμόγελο όσο πιο συχνά μπορείτε. Ακόμα και όταν έχουν πέσει όλα τα φύλλα του δέντρου σας, ακόμα και αν όλα σας φαίνονται ότι πάνε στραβά, χαμογελάστε στον εαυτό σας. Κοιταχτείτε στον καθρέφτη και χαμογελάστε στον εαυτό σας και πείτε του «Είμαι εγώ εδώ για σένα». Και η άνοιξη δεν θα αργήσει να έρθει. Από μένα μια μεγάλη αγκαλιά.